Πούστη! Ένα με να βγει μαλακία στα water physics. Please report the die. Yeah. Ας είναι δύναμη μαζί σου παλικάρι μου. Dead die reference. Πούστη! Όπα, τι έπεσε! Ωρε, πούστη, έριξε το ηχείο μου κάτω. Ωρε. Τώρα που πεθάνουμε και θα πάρουμε λεφτά. Θα πάρουμε Κανονικά λεφτά! Μέσα από το CSGO γουστάρω. Άλλα 10 χρόνια από τη ζωή μου χάθηκαν. εκεί με Παίρνουμε. Όχι, ήξερα που ήτανε. Απλά δεν εκτέλεσα σωστά την... Ωραία, πούστη. πάμε speedrun, ποιος θα πεθάνει πρώτο. Όχι, είναι καλή στρατηγική. Δες, απλά τρέχεις και δεν σε νοιάζει. Κάνεις speed όλο το map. Εκεί, όχι μάλλον, είναι κλίπα και εκεί που κοίταγες νομίζω ήταν ένας. Δεν είναι ένας λιγότερος. Ο Μάριος. Σου λέω δουλεύει! Πίσω σου Μάριο. Όχι! Να εμπιστεύεσαι στο τρέξιμο! Μην κάνεις δηλώσεις. Να το πιστεύεις στο τρέξιμο! Δεν κάνει τίποτα. Τα βλέπω όλα εγώ! Τα βλέπω όλα εγώ! Πάμε λίγο αμπέλο στα φυλαγωγή. Βασικά είναι αμπέλα στα φυλαγωγή, κάτι τέτοιο. Τώρα, θέλεις τώρα δίπλα. Άκου, θες να ακολουθεί? Μας έκαψες παλικάρι μου. Μπορείς να πεις ότι ήταν φωτιά αυτό. Το μουνί μου είναι μόβ και τους γαμάτο μπροκτό. Εντάξει, όχι, εδώ φταίω εγώ. Φταίω εγώ. Όχι, φταίνει οι γονείς του που τον γέννησε. Γαμώ την πανέ. Speak now. Θα μιλήσω τώρα. Κάτσε. Στο game δεν φαίνεται. Κάτσε. How do I speak? How is I speak? Το κουμπί είναι για. Ποιος θα γαμάει τα weapon keys? Παπαπαπ. Do you hear? Ποιον είναι? Ο παπά μου είναι χέρι. Oh, hello, Όχι, hello team. Ω Παναγιώτα μου. Nice try team. We got this. Δες. Έρχεσαι εδώ πέρα, τσέκαρε. Τσεκάρεις. Line up. Κοίτα, κοιτάς αυτή την τέτοια. Πας τη λίγα. Το νερό φταίει. Που είναι καλό θέμα. Accept! Τράβα φάει κανένα σκύλο ρε. Τράβα φάει κανένα σκύλο βρωμιάρα. Γιατί έχω τον Γκέρσο Ράμπου? Νομίζω χάλασε το CS. Α, ναι. Το καλό παλιό CS. Να το. Δεν πατιούνται τα κουμπιά. Ναι, έχω τον Γκέρσο Ράμπου και βλέπω εδώ. Είναι σαν να μου λέει Εγώ θα προχωρήσεις. Μη βαράτε όταν είμαι εγώ μπροστά. Μάριε! Κοιτάξτε πίσω. κάν τ' άκρη! Θα σου χαμίσω ανώποδο. Παναγιά μου και Χριστέ μου. Και 10 απόστολοι μαζί. Ακριβώς, επειδή το στο TikTok δεν είναι. Βασικά, το ξέρεις ότι διάφορα πράγματα μπορούν να λειτουργούν σαν spyware χωρίς να σου κάνουν κακό. Είναι low. Είναι λόγο. Πουτάνα! Το calculator μου αντέχει 16 MB συνολικά, δεν νομίζω να είναι profit. Freelancer, θα σου πω. Εγώ τώρα πατάω μια σφαίρα και δεν πετυχαίνω τίποτα. Και αυτός βαράει μια σφαίρα και με πετυχαίνει. Όλα στο νερό ρε πούστη. Όλα στο νερό. Το νερό φταίει. Το νερό φταίει.